Δεν θα ακούσουμε ρε μαλάκα με αυτή την μπούτσα. Το τραβάς. Από πάνω, από πάνω, από πάνω. Από πάνω πετάμε, από πάνω. Το πανηγύρι ξεκίνησε. Γέμισε, μην με χαμίσεις. Πάνω, φύγε! Κάτσο! Ρίχνετε, ρίχνετε. Έλα, μούδα. Πήγαινε ένας βοηθείς το μουδάσιο, ρε. Δεν πάνε τα πήγα βοηθείς το μουδάσιο. Ρίχνετε, ρε, ρίχνετε. Ρίχνουμε κέφτης. Δεν ακουστήκαμε καθόλου. Ρε, άνοιξε το φυτό. Με δύναμη Γιώργο. Έλα, μαλάκι. Δεν ακουγόμαστε, ρε, σου φύγανε βοήθεια τώρα. Όχι, λέει, φοβάσαι ρε μαλάκα. Πάει το φοράς. Πού είναι τον έδειξε? Πού πάτε εδώ πέρα μπροστά? Εντάξει, τίποτα. Πιο κάτω μια κίτρινη. Κίτρινη. Μπροστά. Φύγετε, φύγετε. Μην ρίξετε, μην ρίξετε. Χάρπαξε, εντάξει. Θα κάνει δυνατό, Όχι εδώ μπροστά ρε μαλάκα. Τέλος, τέλος, πάμε για τον παραπάνω πάνω. Ποιανού? Του Παναγιώτη τέλος. Φέρ' το δικό σου, ρε κόκκινε Μανώλη. Φύγε. Εντάξει. Στάθε το ραδάτσι. Το δικό μου είναι. Πάει κάτω ρε μαλάκα, πάει κάτω. Έλα πάει, πήρας αυτά. Τι τηλέφωνο. Πού είναι ο άλλος ο μπαλαφμάς? Καλός ήταν ρε. Περίμενε πάμε. Κάτσε, μη κάτσε. Όσο μαλάκα πήρε. Μαλάκα δεν τηλέφωνο τόλοι. Φύγουν τα. Μαλάκα ρε. Φαίνεται καλά ρε. Έχεις βάλει σύρμα. Θα το πάει. Μήπως έρθει κύριε μαλάκα. Ρε είπαν το. Ναι το πάνε. Μήπως έρθει εδώ. Κοίτα ρε. Ρε κοίτα. Κάτε μια φορά. Δεν πήρε. Δεν πάει. Πρέπει να το έχουν πει όλο ρε. Το έχουν πει. Το είχαν έρθει. Πού είναι ρε. Το Σωσάνες το έχουν πει. Τράβα, όλοι τράβα. Είναι. Άρχισε με πας κοντά. Έχει πάρει, δεν έχει πάρει, δεν έχει πάρει. Αφήστε το. Αφήστε το μετά το μουσείο. Φύγε. Μαλάκα, μην τσικάπας πολύ ρε. Όχι εδώ ρε. Πήρε. Δεν έχει σύρμα ρε. Μαλάκα. Αυτά είναι. Έτσι γαμάμε. Αυτά είναι το μεροσεφάλι. Καλό μου δάτσο ρε, το μεγάλο ήταν. Μαλάκα κύριε κανένας. Τον τουλίσεις κάτω. Όχι ρε βλάκα και πάει κάτω στα σπίτια. Πήγαινε κάτω να ξέρετε. Δώσε το μεταξύ του να δεις τα άντρα. Είδαμε και πέρα ρε τώρα τα διαδένετε. Από κάτω έχει κόσμο ρε μαλακισμένα. Άντε φωνάζε. Φύγε ρε άστον. Ανάσταση έχουμε. Άντε. Πολλά θε. Μέσα στο διακό μαλάκα. Άστον. Άντε άκου για να φύγει. Άπα μέσα στο να είναι το στυλ. Λες του παπάιο μου. Δεν πήρε ρε, απλά ξέρω εγώ τι άκουσα. Τι πήρε, άκουσα. Ρε μαλάκα, θα αφήνουμε. Άστα, δεν θα πειράζει κανένα. Το τέλος ρε, αυτό δεν... Θα αφήνουμε μαλάκα, μου κάνει